υπάρχει ένας χριστιανός. Εντάξει με παιδιά, δεν έπαθα τίποτα. Το μουσ μου μόνο, ανάτο. Και τα γυαλιά μου τα φοράω, εντάξει. Το ξανατρέλα τα σκοτωτής. Αυτά με τα τρεξίματα και παλικαριές. Και τα ξύματα και παλικαριές. Εσύ είσαι. Δεν ήξερα πότε θα σταματήσω. Γι' αυτό σου έλεγα, εάν ξέρεις από Βέσπα.